Φοβερή προφητεία, η αποκάλυψη βόμβα που δεν ακούστηκε από κανέναν μέχρι σήμερα. Από μακαριστό πατέρα Εφραίμ. Ποιο είναι το νέο δέκατο τάγμα? Το δέκατο τάγμα αποτελεί μέρος του ανίκητου επουράνιου στρατού, οι στρατιώτες του οποίου θα αποτελούνται από πολλές χιλιάδες Ελλήνων πιστών. Η ενεργός δράση του τάγματος θα ξεκινήσει κατά τους χρόνους της βασιλείας του προφητευόμενου και η δράση αυτή θα είναι πολυδιάστατη, ανίκητη. Όλα θα ακολουθήσουν το θείο σχέδιο. Ποιο είναι το νέο δέκατο τάγμα? Γιατί ο Άγιος Ιωάννης ο πρόδρομος έχει φτερά στις αγιογραφίες του? Ποιος ο ρόλος των ψυχών των Αγίων? Ποια η δράση που θα αναλάβουν? Λένε για τον Άγιο Ιωάννη ότι θα είναι ο Αρχάγγελος Ταξιάρχης στη θέση του έκτοτου Εωσφόρου. Θα αντικαταστήσει δηλαδή το δέκατο πέσον τάγμα με ένα νέο τάγμα εισαγγέλων ανθρώπων. Αυτό το τάγμα θα αποτελείται από ψυχές Αγίων ανθρώπων που έζησαν τη ζωή τους με μετάνοια, ομολογία, προσευχή, υπομονή, υπακοή σε εντολές και το θέλημα του Τριδικού Θεού, μαρτυρική, θυσιαστική διάθεση και κυρίως με σφοδρό έρωτα στην καρδιά τους για τον Βασιλιά Χριστό. Από μακαριστό πατέρα Εφραίμ, μέρος της πνευματικής παρακαταθήκης του. Η ενεργός δράση του τάγματος θα ξεκινήσει κατά τους χρόνους της βασιλείας του προφητευόμενου και η δράση αυτή θα είναι πολυδιάστατη, ανίκητη. Τα μέτωπα στα οποία θα πολεμήσει δεν θα είναι μόνο σε πνευματικό επίπεδο, σύλληψη δαιμόνων, αλλά και σε υλικό, αφού θα επιτρέψει ο Κύριος να γίνουν ορατές οι παρουσίες τους για την ενδυνάμωση της πίστης, απαραίτητη προϋπόθεση για να γίνει γρήγορα δεκτή η Ορθοδοξία από αθέους και από τους σκληρούς αλληλόθρησκους σε υπήρους. Τα θαύματα θα ξεπερνούν κάθε λογική. Με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος θα εκτασιασούν, θα συνοδεύουν οι Αγίοι τους σύγχρονους Αποστόλους και θα ξεκινήσουν αναϋπήρους για να διαδώσουν το Ευαγγέλιο του Χριστού. Θα προστατέψουν τις εκκλησίες αλλά και τις αξίες που περιπλέκονται στα λόγια του Κυρίου ημών Χριστού. Με γνώμονα την αγάπη θα κερδίσουν τις καρδιές των ανθρώπων. Με ανιδοτέλεια το εξώφυλλο της αγάπης θα προσφέρουν υλική και πνευματική ευδαιμονία. Φανταστείτε ότι μέλη του τάγματος θα είναι ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, ο Άγιος Νεκτάριος, η Αγία Αναργύρη, ο Άγιος Χαράλαμπος, ο Άγιος Πορπύριος και πολλοί Άγιοι και Αγίες, Οσία Μαρίνα η Αιγύπτια, Αγία Παρασκευή, Αγία Μαρίνα. Όλα θα ακολουθήσουν το θείο σχέδιο. Καμιά από τις δυνάμεις του κακού δεν θα μπορέσει να το ματαιώσει. Όλες θα συλληφθούν και θα φυλακιστούν εκπληρώνοντας την προφητεία της χιλιοετούς εν Χριστώ χαράς που περιγράφει ο Ιωάννης στην Αποκάλυψη. Το 19ο κεφάλαιο του Ιερού Βιβλίου αναφέρει τη ρήψη του θηρίου και του ψευδοπροφήτου στη λίμνη του Πυρός, ενώ στο 20ο κεφάλαιο περιγράφει η χιλιετής φυλάκιση του Σατανά και η βασιλεία των δικαίων για αυτό το χρονικό διάστημα. Το 10ο τάγμα αποτελεί μέρος του ανίκητου επουράνιου στρατού, στρατιώτες του οποίου θα αποτελέσουν από πολλές χιλιάδες Ελλήνων πιστών.